Μέσα στη γενικότερη κατάθλιψη που υπάρχει στην Ελλάδα εξαιτίας της οικονομικής μας κατάστασης, θα ήθελα να στείλω σε όλους ένα μήνυμα αισιοδοξίας και υποστήριξης. Η ιστορία είναι γεμάτη από ανθρώπους που έζησαν φτωχές περιόδους και όμως μεγαλούργησαν και έγιναν διάσημοι. Κανείς δεν ξέρει το δικό σας άστρο ή το άστρο των παιδιών σας, παρά μόνο ο Θεός. Καθημερινά αντιμετωπίζω περιπτώσεις ατόμων που μου καταθέτουν την κατάθλιψή τους και τους επιστρέφω αισιοδοξία δείχνοντάς τους πώς να αντιμετωπίσουν τα προβλήματα με θετικό τρόπο. Δεν υπάρχει άλλο το πρόβλημα για όσους μπορούν να δουν με τα μάτια της ψυχής και να ορθώσουν το ανάστημά τους στις δυσκολίες της ζωής. Μην διστάζετε να έλθετε σε επαφή μαζί μου για να σας δείξω πώς τα κατάφερα να πετύχουν άτομα με πολύ μεγαλύτερα προβλήματα από τα δικά σας. Είμαι η Μπούλα Κώστου, ψυχοερευνήτρια, και σας στέλνω θερμούς χαιρετισμούς και υποσχέσεις επιτυχίας. Ευχαριστώ.